κάνω ήταν να συστήσω τον καθηγητή Δημήτρη Γεωργόπουλο και φίλο από πολύ παλιά και έναν από τους κορυφαίους πραγματικά, όχι μόνο σε ελληνικό επίπεδο, στη γνώση της αναπνευστικής φυσιολογίας. Άρα λοιπόν, χωρίς πολλούς εισαγωγικούς λόγους, θα του δώσω το μικρόφωνο για να μας πει το θέμα του, που έχει να κάνει με τη χρήση του Swan Guns, του οποίου είμαι σχεδόν φανατικός εχθρός, αλλά για άλλες δουλειές. Λοιπόν, ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ τον κύριο Κιωμή. Θα ήθελα να ευχαριστήσω και την κυρία Πίτσιο για την πρόσκληση που είχα. Είναι πολύ μεγάλη τιμή μου να είμαι μαζί σας σήμερα. Και αυτός είναι ο τίτλος μου της ομιλίας, καθηριασμός δεξιών και ολοτήτων και πνευμονικής αρτηρίας. Ένα πολύ χρήσιμο εργαλείο, αλλά και πολύπλοκο. Δεν έχω καμία σύγκρουση συμφερόντων και θα αρχίσω από κάτι που το θεωρώ πολύ σημαντικό, την ιστορία. Αυτός είναι ο Werner Forsman, ο οποίος έκανε ειδικότητα χειρουργικής και το 1929 πήγε στο διευθυντή της κλινικής και του είπε ότι να μπορέσουμε να ρίξουμε φάρμακα στη δεξιά καρδιά, ώστε να πηγαίνουν αμέσως στην πνευμονική κυκλοφορία, και του είπε ο διευθυντής του ότι αυτά τα πράγματα δεν γίνονται. Αλλά ο Forsman είχε μεγάλο drive εσωτερικό και πήγε και βρήκε την Gerda Digen, η οποία ήταν προϊσταμένη του χειρουργείου, και την έπεισε να ανοίξει το χειρουργείο, και εκεί μαζί με την Digen κατάφερε ο Forsman και πέρασε έναν καθετήρα από την αριστερά βραχιόνιο στην δεξιά καρδιά. Αυτή είναι η ακτινογραφία του Forsman, γιατί αμέσως πήγανε στο ακτινολογικό και βγάλανε ακτινογραφία, και έγραψε αυτό το άρθρο όπου κατέληγε ότι πλέον με αυτή τη τεχνική έχουμε τη δυνατότητα και ανοίξαμε δρόμους για να μελετήσουμε τη πνευμονική κυκλοφορία. Ο ίδιος ο Forsman αργότερα, χρησιμοποιώντας πάλι τον καθετήρα αυτόν, έριξε σκιαγραφικό και απεικόνισε για πρώτη φορά στην ανθρωπότητα τις πνευμονικές αρτηρίες. Τον Forsman το ρίξαν στην πυρά. Απαγορεύτηκε να κάνει ειδικότητα, όχι μόνο χειρουργική, οποιαδήποτε άλλη ειδικότητα. Αναγκάστηκε να γίνει ξυλοκόπος για να επιβιώσει, και πολύ αργότερα έκανε την ειδικότητα της ουρολογίας. Το 1954 λοιπόν έκανε μία αίτηση για να προσληφθεί στο Πανεπιστήμιο του Μάιντς, και τι του είπε το Πανεπιστήμιο? Δεν σε ξέρει κανένας, και απερίφθηκε η αίτηση. Αυτός είναι ο Αντρέ Κούρλαντ, και εδώ βλέπετε κυματομορφές της δεξιάς κοιλίας, πρώτη φορά από τον Κούρλαντ και το εργαστήριό του, χρησιμοποιώντας την τεχνική του Forsman. Και αυτός είναι ο Ντίκινσον Ρίτσαρτς, ο οποίος πάλι με τον καθετήρα αυτόν μπόρεσε και μέτρησε καρδιακή παροχή. Και αργότερα το 1954, χρησιμοποιώντας την τεχνική της ενσφήνωσης, απέδειξαν ότι η πίεση που παίρνουν με ενσφήνωση είναι στην ουσία η πίεση του αριστερού κόλπου. Το 1956 ο Forsman ήταν σε μία μπειραρία και εκεί χτύπησε το τηλέφωνο του καταστήματος και τον ζήτησε η γυναίκα του και του είπε ότι σε πήραν από τη Σουηδική Ακαδημία. Και είπε ο Forsman, μου κάνουν πλάκα. Την άλλη μέρα τον πήρε ο ίδιος ο πρόεδρος της Σουηδικής Ακαδημίας και του είπε ότι μαζί με τον Κούρλαντ και τον Ρίτσαρτ πήραν το βραβείο Νομπέλ κατά 1/3 ο καθένας. Και όλη η επιστημονική κοινότητα είπε, μα ποιος είναι αυτός ο τύπος? Αυτός ο τύπος λοιπόν ήταν ένας άνθρωπος πολύ μπροστά από την εποχή του. Αμέσως βέβαια τα πανεπιστήμια τον κάνανε επίτιμο καθηγητή, μεταξύ των οποίων και το Πανεπιστήμιο του Μάιντς, και αργότερα η William Gantz από τη Σλοβακία και ο Αμερικανός Jeremy Swan χρησιμοποίησαν την τεχνική αυτή και καταφέρανε και κάνανε τον περίφημο καθετήρα της δεξιάς καρδιάς ή αλλιώς πιο εύκολα καθετήρα Swan Gantz, και χρησιμοποίησαν και τη μέθοδο της θερμοαρέωσης με την εξίσωση Stewart Hamilton για να μπορούν να μετράνε το cardiac output. Άρα λοιπόν με αυτόν τον καθετήρα μετράμε πιέσεις και συγχρόνως μετράμε και ροές. Τι έχουμε λοιπόν? Έχουμε μέτρηση των αντιστάσεων στις
στην πνευμονική κυκλοφορία. Γιατί αντιστάσεις δεν είναι τίποτα άλλο παρά driving pressure για ροή προς την ροή. Εάν τώρα κάνουμε ένα καρτούν της πνευμονικής κυκλοφορίας, εδώ βλέπετε την δεξιά καρδιά, δηλαδή κόλπο και κοιλία, τις πνευμονικές αρτηρίες, τα τριχοειδή που τι κάνουνε, συνενώνονται μετά με τις πνευμονικές φλέβες, οι οποίες στέλνουν αίμα στον αριστερό κόλπο, αριστερά κοιλία, και τα τριχοειδή θεωρούνται ότι είναι ένα σύστημα που έχει πολύ μεγάλη compliance και πάρα πολύ μικρές αντιστάσεις. Τα καπίλαροι έχουν πλήρη γυτνίαση με την κυψελίδα και γίνεται η ανταλλαγή των αερίων, και η κυκλοφορία γίνεται παθητικά με διαφορά πίεσης, έτσι ώστε η πίεση στην πνευμονική να είναι μεγαλύτερη από την πίεση στα καπίλαρη και η πίεση στα καπίλαρη να είναι μεγαλύτερη από την πίεση στον αριστερό κόλπο. Έχοντας λοιπόν διαφορά πίεσης και διαιρώντας τη διαφορά πίεσης με το cardiac output, έχουμε τις πνευμονικές αγκιακές αντιστάσεις, οι οποίες χωρίζονται σε δύο ειδών. Το ένα είδος είναι οι λεγόμενες upstream αντιστάσεις, δηλαδή διαφορά πνευμονικής μείον καπίλαρη προς cardiac output, και η άλλη κατηγορία είναι οι downstream αντιστάσεις. Οι πρώτες είναι αρτηριακές, οι δεύτερες είναι φλεβικές, που περιλαμβάνουν όμως και τα τριχοειδή. Θα το χρησιμοποιήσουμε αυτό αργότερα. Και το σύνολο λοιπόν των πνευμονικών αγκιακών αντιστάσεων είναι το άθροισμα των δύο αντιστάσεων που σας είπα, upstream και downstream. Για πάρα πολλά χρόνια χρησιμοποιούσαμε τον δεξιό καθητηριασμό για πολλούς λόγους, κυρίως στη μονάδα για 2 και εκτός μονάδος επίσης για 2. Το ένα ήταν η διαφορική διάγνωση του σοκ και το δεύτερο είναι να δούμε αν ο άρρωστος έχει πνευμονική υπέρταση, είτε οποιοδήποτε group. Οι επιπλοκές του δεξιού καθητηριασμού είναι πάρα πολύ μικρές και προσωπικά δεν έχω δει ποτέ σοβαρές επιπλοκές όπως είναι το perforation της πνευμονικής αρτηρίας. Οι μόνες επιπλοκές που μπορεί κάπως να δεις άμα κάνεις καθητηριασμό είναι την ώρα που περνάς την δεξιά κοιλία να έχεις αρρυθμίες. Είναι κάτι πάρα πολύ όμως παραδικό. Χρησιμοποιήθηκε πάρα πολύ ο καθητήρας μέχρι τις αρχές της δεκαετίας του 2000, όπου εκεί άρχισε και η μάστιγα των τοιχειοποιημένων μελετών. Και τι έδειξε μία μελέτη που δημοσιεύτηκε μέσα σε εισαγωγικά στο καλύτερο περιοδικό του κόσμου, το New England, ότι ο καθητήρας αυτός δεν είναι χρήσιμος για την αιμοδυναμική αντιμετώπιση ρουτίνα σε ασθενείς με ARDS, ενώ σχετίζεται με περισσότερες επιπλοκές από τον κεντρικό φλεβικό καθητήρα. Οι περισσότερες επιπλοκές ήταν οι αρρυθμίες που σας είπα. Και μάλιστα αργότερα, εδώ βλέπετε και ένα editorial που λέει για την νεκρολογία του καθητήρα Swan-Ganz. Δυστυχώς, αν δείτε αυτή τη μελέτη, η μελέτη αυτή έκανε screening 11.500 ασθενείς και αποκλείστηκαν αμέσως 21% γιατί σε αυτούς τους ασθενείς οι γιατροί βάλαν καθητήρα. Στους υπόλοιπους λοιπόν που φτάσανε μετά από διάφορες αιτίες αποκλεισμού στους 1.000, δεν χρειαζόταν κανένας να πάρει καθητήρα και τους στοιχειοποίησανε 500 να πάρουνε και 500 να μην πάρουνε. Και τι βρήκανε? Κανένα αποτέλεσμα. Η μελέτη αυτή δυστυχώς δημοσιεύτηκε σε αυτό το περιοδικό, αλλά είναι για γέλια, δηλαδή δεν καταλαβαίνω πώς τη δημοσιεύσανε. Ευτυχώς αργότερα οι Ρατζαράμ και οι συνεργάτες είπανε το αυτονόητο. Κάνανε στο Cochrane Review ανάλυση, μετα-ανάλυση και είπανε λοιπόν ότι αυτός ο καθητήρας είναι ένα διαγνωστικό και αιμοδυναμικό εργαλείο παρακολούθησης και όχι μια θεραπευτική παρέμβαση. Δεν έχει κανένα λόγο να κοιτάξεις outcome. Και επίσης δεν είναι επιβλαβές και μπορεί να χρησιμοποιηθεί με επιτυχία για διαγνωστική και αιμοδυναμική παρακολούθηση σε ασθενείς μεθ από ειδικούς με κατάλληλη εκπαίδευση, πόσοι είναι αυτοί δεν ξέρω, στην ερμηνεία των αποτελεσμάτων.
πολύ αργά. Σήμερα υπάρχουν ειδικευόμενοι που κάνουν εντατικολογία και τελειώνουν εντατικολογία και δεν έχουν βάλει ποτέ στη ζωή τους έναν καθετήρα Swan Ganz. Παρ' όλα αυτά, ο καθετήρας είναι gold standard για να βάλεις διάγνωση πνευμονικής υπέρτασης και να ταξινομήσεις τη πνευμονική υπέρταση στα διάφορα group. Και όχι μόνο αυτό, αλλά επεμβαίνει, ο καθετηριασμός χρειάζεται σε κάποιους ασθενείς για να έχεις ένα follow-up της νόσου. Αυτός είναι ο καθετήρας, έχει 3 αυλούς, δεν θα επεκταθώ καθόλου. Αυτή είναι η εξίσωση Stuart Hamilton που μετράμε με τη μέθοδο θερμοαρέωσης το cardiac output. Πριν μπούμε στη δεξιά, πρέπει να σιγουρευτούμε για το reference point που είναι στο ύψος του δεξιού κόλπου, να είμαστε σίγουροι ότι τα tubings είναι καθαρά, δεν έχουν αέρα για να μην κάνουν artifact, και φεύγουμε λοιπόν και περνάμε στον δεξιό κόλπο. Και ο δεξιός κόλπος είναι σημαντικός όσον αφορά, γιατί εδώ είμαστε σε ένα group ανθρώπων που ενδιαφέρονται για την πνευμονική υπέρταση, γιατί η πίεση στο δεξιό κόλπο μπαίνει μέσα στα κριτήρια του risk stratification. Για να μετρήσουμε πίεση στο δεξιό κόλπο είναι απαραίτητο να ξέρουμε τα κύματα. Και τα κύματα είναι αυτά που βλέπετε. Το α, το σ, το χ, το β και το y. Τι είναι το α? Το α είναι το τέλος της διαστολικής φάσης και είναι η σύσπαση του κόλπου, και μετά έρχεται το κύμα σε που δεν είναι τίποτα άλλο παρά το artifact μέσα εισαγωγικά που κάνει το απότομο κλείσιμο της τριγλόχινας. Συγχρόνως με την τριγλόχινα κλειστή και την πνευμονική αρτηρία να έχει ανοίξει, ο κόλπος συνεχώς χαλαρώνει. Άρα λοιπόν πέφτουν οι πιέσεις και μετά, επειδή είμαστε στο τέλος της συστολής, η δεξιά κοιλία έχει συσπαστεί και έχει μικρύνει πάρα πολύ, δημιουργεί πολύ χώρο για τον κόλπο και ο κόλπος τι κάνει? Ρουφάει αίμα λόγω της μικρής πίεσης και δημιουργεί το κύμα Β. Και μετά κλείνει η πνευμονική βαλβίδα, ανοίγει η τριγλόχινα και ο κόλπος αδειάζει και έχουμε λοιπόν το κύμα Y. Εδώ βλέπετε κύματα Β λοιπόν. Συνήθως είναι, όχι συνήθως, φυσιολογικά είναι πολύ μικρότερα από τα α, αλλά σε κάποιες καταστάσεις που στην ουσία είναι 2, να έχουμε low compliance του κόλπου ή να έχουμε ανεπάρκεια συνήθως λειτουργική της τριγλόχινας, έχουμε πολύ μεγάλα κύματα Β. Και πρέπει να μετρήσουμε την πίεση στο δεξιό κόλπο. Αλλά πώς θα μετρήσουμε την πίεση? Βλέπετε εδώ τα κύματα, δεν μας ενδιαφέρουν καθόλου τα κύματα Β και πάμε και ψάχνουμε το πικ στο α και το ναδύρ στο χ και κάνουμε ένα average. Έτσι λοιπόν πρέπει να κάνουμε αυτό το πράγμα για να μετρήσουμε κεντρικές φλεβικές πιέσεις. Δεν ξέρω πώς το κάνουν, αλλά έτσι πρέπει να γίνεται. Εάν τώρα ο άρρωστος έχει κολπική μαρμαριγή, δεν έχει κύματα α και επομένως θα πρέπει να το μετρήσουμε διαφορετικά. Πώς? Στο τέλος του QRS, άρα πρέπει να έχουμε και ηλεκτροκαρδιογράφημα, μετράμε τι πίεση έχει ο κόλπος. Αφού λοιπόν μετρήσαμε την πίεση του δεξιού κόλπου, συνεχίζουμε το ταξίδι και μπαίνουμε μέσα στη δεξιά κοιλία. Είναι πάρα πολύ εύκολο να καταλάβουμε ότι είμαστε στη δεξιά κοιλία, γιατί κοιτάξτε πώς αλλάζει κόλπος και ξαφνικά δεξιά κοιλία. Η δεξιά κοιλία έχει κάποια χαρακτηριστικά. Έχει βέβαια το πικ, το βλέπετε, αλλά κατά τη διάρκεια της διαστολής πρέπει πάντα να βλέπει ο γιατρός ότι αυξάνεται η πίεση. Αν δεν αυξάνεται η πίεση, δεν είσαστε στην κοιλία. Και η πίεση αυξάνεται σύμφωνα με την διαστολική compliance της δεξιάς κοιλίας. Και πού μετράμε εμείς τελοδιαστολική πίεση της δεξιάς? Στο κύμα α, που μπορεί να μην το δούμε. Αν δεν το δούμε, μετράμε στο σημείο εκείνο που έχουμε μία απότομη αύξηση της πίεσης. Άρα λοιπόν πικ εδώ και τελοδιαστολική πίεση εδώ. Εάν αφήσετε το monitor να μετρήσει πιέσεις, το monitor εδώ θα μετρήσει μία τελοδιαστολική πίεση πάρα πολύ χαμηλή, ενώ η τελοδιαστολική πίεση είναι πολύ μεγαλύτερη, και εδώ κοιτάξτε, το monitor μετράει 5, ενώ η τελοδιαστολική πίεση είναι 21. Όταν έχετε βέβαια τέτοιου είδους κυματομορφές, ξέρετε ότι πάσχει η δεξιά κοιλία και επομένως
στην πνευμονική υπέρταση είναι κάτι πάρα πολύ κοινό, να το δείτε έτσι. Φεύγουμε λοιπόν από τη δεξιά κοιλία και μπαίνουμε στην πνευμονική αρτηρία. Κοιτάξτε το κύμα της πνευμονικής αρτηρίας. Έχουμε το πικ, έχουμε αυτό που ονομάζουμε necrotic knots, είναι το σημείο που κλείνει η πνευμονική βαλβίδα, και σε αντίθεση με την κυματομορφή της δεξιάς, και θα σας πω γιατί το λέω, στη διαστολή έχουμε μία συνεχή πτώση της πίεσης. Γιατί φεύγει αίμα από τις μεγάλες πιέσεις. Σας είπα ότι η κυκλοφορία είναι παθητική, και αφού φεύγει αίμα, τι κάνει? Με κλειστή βαλβίδα αρχίζει και πέφτει η πίεση. Επομένως, καμιά φορά όταν ο άρρωστος έχει δεξιά καρδιακή ανεπάρκεια, έχει πολύ μεγάλες πιέσεις στη δεξιά και μπορεί να μπερδευτεί κάποιος, γιατί έχει πολύ μεγάλη τελοδιαστολική, πάρα πολύ εύκολα θα δείτε την τεράστια διαφορά που έχει η κυματομορφή, και πάντα θα προσέχετε ότι το πικ της πνευμονικής πίεσης είναι πριν το τάφ. Προχωράμε λοιπόν και πάμε στη wet θέση, δηλαδή φουσκώνουμε το καθετήρα και συνεχίζουμε να προχωράμε μέχρι να πάρουμε αυτή την κυματομορφή, που στην ουσία είναι ο καθρέφτης των κυμάτων που σας είπα για τον δεξιό κόλπο, με τη διαφορά ότι έχει μία καθυστέρηση, χρονοκαθυστέρηση. Κοιτάξτε λοιπόν που βρίσκεται το κύμα V όταν παίρνετε wedge pressure και που είναι το κύμα V όταν είσαστε στο δεξιό κόλπο. Στο δεξιό κόλπο λοιπόν το κύμα V, το peak είναι την ώρα που τελειώνει το TAF, ενώ στη wedge το κύμα V είναι πολύ μετά το TAF. Πρέπει να το ξέρουμε αυτό, γιατί εδώ κάποιος θα μπορούσε να πει αυτό μου μοιάζει για πίεση στην πνευμονική. Κοιτάξτε τις τεράστιες πιέσεις. Δεν είναι πνευμονική, γιατί το πικ το βλέπετε που είναι. Είναι πολύ μετά το TAF, είναι τεράστια κύματα V και δεν μετράμε ποτέ wedge pressure χρησιμοποιώντας τα V. Αλλά τι πρέπει να κάνουμε? Πρέπει να βρούμε τα κύματα α και να κάνουμε ακριβώς το ίδιο που κάναμε όταν μετρήσαμε κεντρική φλεβική πίεση. Προχωράμε λοιπόν και εδώ βλέπετε τεράστια κύματα V και η wedge, λίγο περισσότερο να πω τι είναι wedge. Η wedge λοιπόν στην ουσία εγώ μετράω πίεση αφού φούσκωσα το μπαλονάκι εδώ, γιατί εδώ μετράει ο καθετήρας, αλλά επειδή έχω ένα column υγρών το οποίο είναι στατικό, όλες οι πιέσεις σε αυτό το στατικό column είναι ίδιες. Άρα λοιπόν εγώ μετράω πίεση εδώ wedge και λέω ότι αυτή η πίεση είναι πολύ κοντά στην τέλο-διαστολική πίεση της αριστεράς κοιλίας, που τη θέλω αυτή γιατί με ενδιαφέρει το προφορτίο. Το προφορτίο είναι όγκος, αλλά compliance επί πίεση τι θα μας δώσει? Θα μας δώσει τον όγκο. Άρα λοιπόν για δεδομένη compliance, μεγάλη πίεση, μεγάλος όγκος είναι το προφορτίο, και το προφορτίο με ενδιαφέρει γιατί νόμος του Starling, όσο μεγαλύτερο προφορτίο έχω, δηλαδή μεγαλύτερο τελοδιαστολικό όγκο έχω, για δεδομένη συστολική λειτουργία θα έχω και μεγαλύτερο stroke volume. Αυτό είναι πάντα αληθινό, δηλαδή αυτό που μετράω εγώ αντιστοιχεί στην αριστερή κοιλία. Για να είναι αληθινό πρέπει οι αντιστάσεις από το σημείο που μετράω εγώ την πίεση που είναι τη wedge pressure μέχρι την τελοδιαστολική πίεση της αριστεράς κοιλίας, οι αντιστάσεις να είναι πολύ κοντά στο 0. Αυτό συμβαίνει σε φυσιολογικές καταστάσεις όσον αφορά την αριστερά καρδιά, εκτός από κάποια προβλήματα. Το ένα πρόβλημα είναι να έχω εγώ κάτι που να αποφράσει τη ροή, άρα αυξάνει τις αντιστάσεις, παραδείγματος χάρη μίξωμα αριστερού κόλπου. Σπάνιο, αλλά υπάρχει. Το πολύ συχνό είναι να έχω εγώ μία στένωση μητροειδούς και επομένως έχω μεγάλες αντιστάσεις, άρα δεν αντικατοπτρίζει τι πίεση μετράω εγώ με το τι πίεση έχει η κοιλία. Και το τρίτο είναι να έχω μία διαστολική δυσλειτουργία, δηλαδή να έχω μία compliance, να έχω stiff αριστερά κοιλία. Αν το έχω αυτό, βλέπετε λοιπόν ότι για δεδομένο τελοδιαστολικό όγκο, εάν η compliance της αριστεράς κοιλίας μειωθεί, τι έχω εγώ? Έχω μεγάλη πίεση wedge, που νομίζω εγώ ότι έχει μεγάλο όγκο, αλλά ο άρρωστος δεν έχει μεγάλο όγκο και πιθανόν να θέλει άλλου είδους προσέγγιση. Πάρα πολλές φορές, και μάλιστα
και στους φοιτητές, πολλοί το διδάσκουν ή και στους γιατρούς, λένε ψηλή Wedge, άρα έχει πνευμονικό είδημα. Η ερώτηση είναι, έχει σχέση η Wedge με το πνευμονικό είδημα καρδιογενούς αιτιολογίας? Η απάντηση όχι, δεν έχει καμία σχέση. Γιατί το πνευμονικό είδημα καρδιογενούς αιτιολογίας εξαρτάται, όπως μας έμαθε ο νόμος του Στάρλινγκ, από τις πιέσεις μέσα στα τριχοειδή. Άρα λοιπόν η Wedge δεν ευθύνεται για το πνευμονικό είδημα, αλλά ευθύνεται η μεγάλη πίεση στα τριχοειδή που πρέπει να τη μετρήσουμε. Και είναι πάρα πολύ εύκολο να τη μετρήσουμε, αλλά είναι δυναμικός ο τρόπος. Πώς μετράμε λοιπόν την πίεση? Βλέπετε ότι εδώ κάναμε occlusion και πέφτει η πίεση και βλέπετε δύο φάσεις. Μία απότομη πτώση και μία πιο αργή πτώση μέχρι να έχουμε τη σταθεροποίηση. Η απότομη πτώση οφείλεται στην capillary pressure, δηλαδή φεύγουν οι αρτηριακές αντιστάσεις γιατί γίνεται μηδέν ροή, και αργότερα έχουμε τη Wedge. Επομένως, όταν εγώ θέλω να δω το προφορτίο πρέπει να μετρήσω Wedge. Εάν δεν με ενδιαφέρει το προφορτίο και με ενδιαφέρει η capillary pressure, γιατί ο άρρωστος έχει πνευμονικό είδημα, στην ουσία με ενδιαφέρουν και τα δύο, πρέπει να μετρήσω capillary pressure. Πάρα πολύ εύκολο να μετρήσω capillary pressure, όπως σας είπα, και θα τελειώσω με τη σχέση που έχει η capillary pressure και η Wedge στους ασθενείς που έχουν πνευμονική υπέρταση. Πάρα πολύ μεγάλη σημασία και η capillary και η Wedge, για κάποιο λόγο που δεν μπορώ να καταλάβω, πολύ λίγα εργαστήρια αιμοδυναμικά μετράνε capillary. Εδώ είναι μια πάρα πολύ καλή μελέτη των Γκέργκερς και συνεργατών σε ασθενείς που ήταν υποψήφιοι να κάνουν ενδαρτηρεκτομή. Δηλαδή είχαν πνευμονική υπέρταση τύπου 4. Και εδώ βλέπετε καυτηριασμός, ένας ασθενής, δεύτερος ασθενής. Έχουν και οι δύο ίδια πίεση στη πνευμονική αρτηρία και περίπου ίδια Wedge. Και οι δύο λοιπόν υπευλήθησαν σε ενδαρτηρεκτομή. Ο πρώτος, βλέπετε ότι η capillary είναι πάρα πολύ κοντά στη Wedge. Αυτό σημαίνει λοιπόν ότι σχεδόν όλες οι πνευμονικές αιγαικές αντιστάσεις οφείλονται στα προτριχοειδικές πνευμονικές αντιστάσεις, δηλαδή στις αρτηρίες, όχι στα capillary. Ο δεύτερος, η capillary pressure, είναι πολύ μεγαλύτερη από τη Wedge. Γιατί ένα μεγάλο τμήμα των πνευμονικών αιγαικών αντιστάσεων οφείλεται στο δρόμο από τα capillary μέχρι τον αριστερό κόλπο. Ο πρώτος ασθενής έκανε την ενδαρτηρεκτομή και έζησε, ο δεύτερος έκανε την ενδαρτηρεκτομή και πέθανε. Γιατί δεν έκανε τίποτα η ενδαρτηρεκτομή στο πρόβλημα. Το πρόβλημα λοιπόν του δευτέρου ήταν πού? Τριχοειδή. Αλλά εγώ τα τριχοειδή δεν μπορώ να τα κάνω τίποτα. Είναι πάρα πολύ μικρά και επομένως αυτός ο άρρωστος δεν έχει καμία ένδειξη να μπει στο χειρουργείο. Βλέπετε λοιπόν εδώ τον αυλό των τριχοειδών, γιατί κάνανε και ιστοπαθολογικές αναλύσεις. Είναι ελεύθερος στον πρώτο, ενώ ο αυλός του δεύτερου ασθενούς έχει υπερπλασία και του έσω και του μέσο χιτώνα. Αυτός λοιπόν ο άρρωστος δεν μπορεί να ωφεληθεί από τέτοιου είδους επεμβάσεις. Και είδανε λοιπόν, χρησιμοποιώντας τις upstream και downstream αντιστάσεις, ότι εάν εγώ έχω πολλές upstream αντιστάσεις, δηλαδή πάνω από το 70% του συνόλου, τότε θα πάω καλά, είτε μόνο παραγωγική ανάλυση είτε πολυπαραγωγική ανάλυση. Και τι θα πει θα πάω καλά? Και μετά το χειρουργείο θα έχει πέσει η πίεση μου, αλλά και θα έχω μεγαλύτερη επιβίωση. Και βλέπετε λοιπόν εδώ τα διάφορα odds ratio και κοιτάξτε, τα μπλε είναι αυτοί που ζήσανε και τα κόκκινα είναι αυτοί που πεθάνανε σε σχέση με τις upstream αντιστάσεις. Φαίνεται λοιπόν ότι αυτοί που πεθάνανε είχαν πολύ μικρές upstream αντιστάσεις σε σχέση με το σύνολο. Αυτό λοιπόν σημαίνει ότι έχω μία νόσο που δεν μπορώ να την επηρεάσω και δεν έχω κανένα λόγο να κάνω χειρουργείο. Εδώ βλέπετε ότι όλοι αυτοί πεθάνανε γιατί μετά το χειρουργείο δεν έπεσε η πίεση. Επίσης κάνανε ιστοπαθολογικές αναλύσεις και βρήκανε ότι
η υπερπλασία του έσου και του μέσου χιτώνα ήταν πολύ μεγαλύτερη όταν οι upstream αντιστάσεις ήταν πολύ μικρότερες αναλογικά. Εννοώ. Τελειώνω λοιπόν. Σαφώς πρέπει να τη μετράμε την καπίλαρη ιδιαίτερα στους ασθενείς με πνευμονική υπέρταση, όχι μόνο στην Group 4, αλλά σε όλους τους ασθενείς, γιατί μας δίνει μια ιδέα για τη βλάβη την αιμοδυναμική των τριχοειδών. Και αυτός είναι ο καθυτεριασμός. Μπήκαμε στον δεξιό κόλπο, μπήκαμε στη δεξιά κοιλία, κοιτάξτε εδώ πώς ανεβαίνει η πίεση, πνευμονική αρτηρία, κοιτάξτε πώς κατεβαίνει η πίεση, και μετά αγουέτς, αφού μετρήσαμε πρώτα την καπίλαρη, που είναι δυναμική η μέτρηση. Αν το χάσουμε αυτό το σημείο, δεν μπορούμε να το μετρήσουμε μετά, πρέπει να ξανακάνουμε ξανά occlusion. Εδώ θα σταματήσω και ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Χωρίς κανένα σχολιασμό, ο Δημήτρης ο Γεωργόπουλος είναι πάντα γλαφυρός και πάντα εξαιρετικά διδακτικός αυτό που λέει. Το ακροατήριο θα ήθελα να έχει κάποια ερώτηση να κάνει. Ένα πολύτιμο εργαλείο, το οποίο δυστυχώς πολλοί εντατικολόγοι δεν έχουν δοκιμάσει ποτέ να βάλουν σώμα. Δημήτρη, αν επιτρέψει η δική μου άποψη, που είπα από την αρχή ότι δεν είμαι πολύ φίλος του Van Ganz, δεν είναι για το θέμα των πιέσεων. Για τις πιέσεις εξακολουθεί να είναι το εργαλείο αναφοράς και δεν υπάρχει καμία αμφιβολία σε αυτό. Είναι όσον αφορά κυρίως το θέμα της καρδιακής παροχής με την μέθοδο της θερμοαρέωσης και τα λοιπά, που εκεί υπάρχουν σαμαρές ενστάσεις, όχι από μένα, υπάρχουν από τη βιβλιογραφία. Και θυμάμαι μία μελέτη που έγινε στα 2018, είναι μια μεγάλη ανασκοπική μελέτη που μέτρησε την επίδραση που έχει ο καθετήρας Van Ganz στον χειρισμό των αρρώστων που ήταν σε σηπτική κατάσταση. Και αυτή η μελέτη λοιπόν έδειξε ότι για τους ασθενείς οι οποίοι είχαν μια μέτρια αιμοδυναμική διαταραχή, ο καθετήρας Van Ganz δεν τους έδινε κανένα πλεονέκτημο η χρήση του σε σχέση με την μη χρησιμοποίηση του καθετήρα. Αν είχαν όμως βαριά αιμοδυναμική διαταραχή, αυτοί που είχαν την καθοδήγηση της αντιμετώπισης τους με τους Van Ganz πήγαν χειρότερα από εκείνους που δεν είχαν. Καμία έκπληξη. Λοιπόν, καμία έκπληξη. Ελάχιστοι γιατροί ξέρουν τι βλέπουν. Ελάχιστοι. Οπότε μπαίνω σε αυτό το πράγμα. Πόσοι στη μονάδα εντατικής δεν μετράτε κεντρική φλεβική πίεση? Μετράτε. Πόσοι βλέπετε κύματα? Αυτό δεν θα διαφωνήσω καθόλου. Κανένας. Θέλω να προσθέσω μονάχα σε αυτό ότι... Επομένως, Γιάννη, από τη στιγμή που δεν βλέπεις κύματα, έχεις κάνει το πρώτο βασικό λάθος. Σωστό. Δεν είναι, ο καθετήρας είναι συγκεκριμένος. Τα βήματα είναι συγκεκριμένα. Αν δεν τα ακολουθήσεις, δεν κάνεις κάτι. Δεν φταίει ο καθετήρας γι' αυτό. Ναι, όχι, δεν θέλω να πω φταίει ο καθετήρας. Ο καθετήρας φταίει στο βαθμό που είναι επιρρεπής σε τέτοιου είδους λάθη. Δηλαδή, εάν πάρουμε δύο διαφορετικούς γιατρούς, οι οποίοι θα πάνε να κάνουν ένα αιμοδυναμικό προφίλ, όπως λέμε, με τον καθετήρα Van Ganz, σας βεβαιώνω, και αυτό είναι βιβλιογραφικά διαπιστωμένο, θα βγάλουν διαφορετικές τιμές. Μα φταίνε οι γιατροί, δεν φταίει ο καθετήρας. Εμείς το χρησιμοποιούμε τον καθετήρα στη μονάδα πάρα πολύ. Μαζί με υπέρηχο. Εάν ο καθετήρας επιτρέπει τη διαφοροποίηση μεταξύ των χρηστών, είναι και αυτό ένα πρόβλημα του καθετήρα, κατά τη δική μου άποψη. Ξαναρωτάω. Μετράτε κάθε μέρα κεντρική φλεβική πίεση στη μονάδα? Ναι. Τι μετράτε? Πόσοι μετράτε με κύματα? Κανένας. Τις περισσότερες φορές σας λέει ο νοσηλευτής, σήμερα έχει κεντρική φλεβική πίεση 10. Ρωτήστε τον νοσηλευτή, ξέρει από κύματα? Δεν ξέρει. Εντάξει, επειδή δουλεύω σε μονάδα καρδιοχειρουργική, όταν μετράμε κεντρική φλεβική πίεση, σίγουρα κοιτάμε την κυματομορφή, κοιτάμε αν ο μηδενισμός είναι ο σωστός. Δεν μιλάω για σένα. Εγώ μιλάω για το σύνολο, το γενικό πληθυσμό των γιατρών. Δεν μιλάω για σένα που είσαι ειδικός, είσαι πολύ έμπειρος και τέτοια. Μιλάω για τους γιατρούς που είναι στην καθημερινότητα. Είναι εδώ και ο κύριος Σταγκάρης και η κυρία Φραντζισκάκη. Έχω δίκιο ή άδικο? Εδώ δεν έχω να πω τίποτα. Λοιπόν, αν δεν υπάρχει καμιά άλλη ερώτηση από το ακροατήριο, εγώ θα τον ευχαριστήσω για άλλη μια φορά, γιατί πάντα μαθαίνω πράγματα από εκείνον. Και εγώ ευχαριστώ πολύ.